Η κατάσταση της καθαριότητας στην πόλη είναι κακή. Το βλέπουμε όλοι μας καθημερινά. Το βιώνουμε έξω από τα σπίτια μας. Και φυσικά γι' αυτό δεν φταίει το προσωπικό του Δήμου, αλλά η αδυναμία της Δημοτικής Αρχής να βρει λύσεις. Γιατί όποιος θέλει να λύσει ένα πρόβλημα, το κάνει. Όποιος δεν θέλει, βρίσκει απλά δικαιολογίες. Εμείς ξέρουμε πολύ καλά πώς θα βελτιώσουμε την καθαριότητα στην Ηλιούπολη. Πρώτον, εγκαθιστούμε ολοκληρωμένο ψηφιακό σύστημα για τον έλεγχο, τη συντήρηση και την ασφάλεια όλων των οχημάτων της Διεύθυνσης Καθαριότητας και Πρασίνου. Δεύτερον, αναβαθμίζουμε, επεκτείνουμε και εφαρμόζουμε ειδικά προγράμματα αποκομιδής σύμμικτων αστικών στερεών αποβλήτων και επικαιροποιούμε το επιχειρησιακό σχέδιο δράσης. Τρίτον, δημιουργούμε κέντρο δημιουργικής επαναχρησιμοποίησης υλικών με σκοπό την επισκευή και επαναχρησιμοποίηση. Τέταρτον, ξεκινάμε μηνιαίες στοχευμένες δράσεις καθαριότητας, καλοπισμού και συντήρησης των χώρων πρασίνου. Πέμπτον, δημιουργούμε νέα εύχρηστη εφαρμογή καταχώρησης αιτημάτων από τους πολίτες, ενώ καθιερώνουμε ειδικό τηλεφωνικό κέντρο εξυπηρέτησης ειδικά για την καθαριότητα. Έχουμε τη γνώση, αλλά κυρίως έχουμε τη θέληση να τα καταφέρουμε. Θα αλλάξουμε την πόλη μας, με σχέδιο και σκληρή δουλειά. Είμαι ο Δημήτρης Ευαγγέλου και σας καλώ να αλλάξουμε την Ηλιούπολη. Να κάνουμε την Ηλιούπολη ξανά φωτεινή πόλη.